Απλώς στη χαρή να έχουμε. Στο θέμα είναι να βάλουμε μπρος μια διαδικασία να συμμετέχουμε Παναγιώτη, να το εντάξουμε δηλαδή στο γενικότερο πλαίσιο. Αυτό είναι η σημασία για μας, για να τη δώσουμε τουλάχιστον. Γιατί εμείς βλέπουμε από το κέντρο, δεν έχουμε τη δυνατότητα να είμαστε στα Υπουργεία για να ανεβούμε πάνω με κόστος. Ενώ αν μπορούσαμε να είχαμε κάποια ουδετερότητα λύση η επαρχία του νησιά τουλάχιστον, που είμαστε σε δυσκολότερες, θα ήταν μεγάλο μας δυνατότητα, γιατί εκεί μέσα, σαν να θεωρήσουμε, κάνει να δουλεύω περισσότερο και αν δουλεύω, έχουν το πρόβλημα το κόστος, το οικονομικό στα παιδιά, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν είναι. Η Ομοσπονδία ήμουν 90-93, όταν την ιδρύσαμε. Συνομοσπονδία. Συνομοσπονδία, ναι. Είναι ΣΑΜΕ. Ναι. Την ιδρύσαμε την επικράτεια. Είχαν τέλος πάντων κάπως μια στήριξη από το κράτος. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα τα τελευταία 3-4 χρόνια οι περικοπές είναι αφόρητες. Ναι. Εδώ λοιπόν πάει ένα θέμα πολιτικής πλέον γενικότερα. Τι θέλει το κράτος, τις θέλει τις μονάδες αυτές ή θέλει εντελώς να τις φορτώσει στην οικογένεια και στην κοινωνία. Από εκεί πέρα εμείς βέβαια υποστηρίζουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει στήριξη των δομών αυτών. Διότι έτσι και η κοινωνία γίνεται και πιο παραγωγική. Δεν είναι ότι επειδή δίνει κάποια λεφτά το κράτος σε μια τέτοια μονάδα δεν έχει πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα αυτό, διότι απελευθερώνεται η οικογένεια να πάει να δουλέψει, να είναι πιο παραγωγική, να σκέφτεται ότι το παιδί είναι σε ένα περιβάλλον αξιοπρεπές, ανθρώπινο, με φροντίδα, μέχρι το μεσημέρι, το απόγευμα. Όλα αυτά έχουν τη σημασία τους. Εντάξει. Αυτό είναι και ο αγώνας μας. Η σημερινή πολιτική δεν έχει τέτοια περιεχόμενα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Από εκεί πέρα, τι μέλη γενέστε είναι ένα θέμα το οποίο η κατάσταση αυτή θα συνεχίζεται όσο θα είναι οι πολιτικές αυτές η άσκηση της εξουσίας. Πρόνοια, όταν πήρα τώρα την πρόνοια από το Υπουργείο Υγείας και την πήγα στο Υπουργείο Εργασίας, εδώ μέσα όλα. Το βάρος πλέον θα το σηκώσουν οι γονείς. Είχαμε σηκώσει και έντονα τη διαδικασία και τη λειτουργία των κέντρων πιστοποίησης αναπηρίας, που είναι πολύ κρίσιμο θέμα για τα νησιά και ο Παναγιώτης είναι αυτός που μας τροφοδοτεί με την εμπειρία του για να το προχωρήσουμε. Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, προσθέτει και τα λεωφορεία αλλά και πολύ μεγάλο κόστος. Τώρα είχαν κρατήσει τους κοινωνικούς λειτουργούς, ένα ποσοστό κοινωνικών λειτουργών και δεν τους αφήσαν να πάνε στον ΕΟΠΗ. Και τους κρατήσαν στο ΙΚΑ για να είναι στα ΚΕΠΑ. Τώρα λοιπόν ετοιμάζονται να τους βάζουν σε διαθεσιμότητα. Πέρα προχθές στον Υπουργό Εργασίας και του λέω: είναι δυνατόν. Μα εσείς τους κρατήσατε τους άνθρωπους. Θα πήγαιναν στον ΕΟΠΗ. Και σήμερα δεν θα είχαν τέτοιο πρόβλημα. Λέει: ναι, έχεις δίκιο. Και λέει: λοιπόν, πώς θα λειτουργήσουν τα ΚΕΠΑ όταν αυτή τη στιγμή όλη η Ελλάδα φωνάζει για τα ΚΕΠΑ, για τη λειτουργία και την καθυστέρηση και τη χρονοτριβή και την ταλαιπωρία και την οδύνη και την οργή του κόσμου. Πώς θα λειτουργήσουν όταν απέρανται τους κοινωνικούς λειτουργούς. Λέει: ναι, λέει, θα δούμε τι θα κάνουμε. Ναι, θα δούμε τι θα κάνουμε. Να συζητήσω τα κορίτσια. Ελάτε μέσα, ελάτε μέσα. Αρχίζει να έρθει το προσωπικό. Ο εδώ είναι ο κύριος Κρουπής, είναι βουλευτής και πρώην πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Και ο βουλευτής της Δωδεκανήσου, ο κύριος Λάκης. Α, της Δωδεκανήσου. Πού συστήθηκε. Πού είσαι τα κοκαλιάμα. Πρέπει να έχουμε πιο συχνά. Και τον βουλευτή μας. Τώρα διαφεύγουν. Μπορεί να είμαι γονιός. Και θέλω και εγώ τη στήριξη των ανθρώπων της πολιτείας. Δεν γίνεται, ας πούμε, να δουλεύει ο ιδιώτης για να κρατάει την πολιτεία σε κάποια... Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι και δείγμα πολιτισμού. Είναι δείγμα πολιτισμού, γι' αυτό και εμείς αναπτύξαμε. Βεβαίως, βεβαίως. Το παλεύουμε. Το παλεύουμε. Τι στήριξη θέλουμε από εσάς. Γι' αυτό και ο σκοπός της πρώτης επίσκεψης είναι να έρθουμε εδώ, να δούμε και τους χώρους και εσάς και τα παιδιά κτλ. Καταλαβαίνεις εγώ.
από την αντίδραση. Δεν έκανα χώρο. Εκεί, με την ευκαιρία να καταγράψω την εντύπωσή σας από το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης, γιατί άκουσα τα σχόλιά σας, τα οποία ήταν ιδιαίτερα θετικά. Εγώ μένω έκπληκτος από την παρέμβαση που έχει γίνει σε αυτό το τομέα. Ένα πολύ δύσκολο τομέα, όπου η πολιτεία σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι απούσα. Και μένω έκπληκτος γιατί κατάφεραν οι γονείς να αναπληρώσουν την κοινωνία, δείχνοντας μια τεράστια ευαισθησία πάνω στο πρόβλημα που έχουν αυτά τα παιδιά, τα οποία δεν έχουν πόρο να χτυπήσουν. Εμάς περιμένουν, τους γονείς, αλλά και κυρίως την οργανωμένη κοινωνία, την οργανωμένη πολιτεία. Είναι πολύ μεγάλη δουλειά, αλλά δεν φτάνει αυτό. Πρέπει να συμπληρωθεί ή να βοηθηθεί αυτή η προσπάθεια για να έχει αποτέλεσμα και διάρκεια. Καλώς ήρθατε, κύριε βουλευτά μας. Ευχαριστώ. Έρχομαι στην Κάλυμνο έπειτα από αρκετά χρόνια και το πρόγραμμα που καταρτίστηκε εδώ και με τους συντρόφους εδώ της οργάνωσης του ΣΥΡΙΖΑ είναι να επισκεφθούμε το κέντρο ημέρας παιδιών με ειδικές ανάγκες. Η πρόνοια είναι ο πιο εγκαταλειμμένος τομέας της δημόσιας λειτουργίας και δυστυχώς δέχεται και τη μεγαλύτερη πίεση από την περικοπή των κοινωνικών δαπανών, του κοινωνικού κράτους και των κοινωνικών δικαιωμάτων. Δηλαδή οι δομές αυτές που πραγματικά δίνουν και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά μιας κοινωνίας και μιας πολιτείας, δηλαδή πώς εκδηλώνεται το ενδιαφέρον της πολιτείας απέναντι σε ανθρώπους που είτε λόγω ηλικίας, δηλαδή αν είναι τρίτη ηλικία ή παιδιά ή πρόσωπα με αναπηρία, έρχεται το κράτος να υπερασπιστεί λόγω ακριβώς αυτής της ιδιαιτερότητας και της αδυναμίας τους την αξιοπρέπειά τους. Και νομίζω ότι η προσπάθεια εδώ των γονιών αλλά και της κοινωνίας, θέλω να το τονίσω, η οποία φαίνεται ότι πλέον έχει αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και ουσιαστική. Εμείς βέβαια πιστεύουμε στο κοινωνικό κράτος, είναι ακρογωνιαίος λίθος της δικής μας αυριανής πολιτικής, η στήριξη του κοινωνικού κράτους και των δομών αυτών, γιατί έτσι πραγματικά καθιστούμε και την κοινωνία πιο αξιοπρεπή αλλά και πιο παραγωγική, διότι δεν είναι μόνο η προσφορά που μπορεί να προσφέρει κανείς μέσα από το κέντρο στα παιδιά, αλλά και στην ίδια την οικογένεια, η οποία αποφορτίζεται, γίνεται πιο δημιουργική στη δουλειά της. Είναι πολλαπλά τα ωφέλη να έχεις αυτού του είδους τις δομές. Θέλω λοιπόν να ευχηθώ καλή προσπάθεια και στους εργαζόμενους, οι οποίοι παίζουν πάντα καταλυτικό ρόλο σε αυτού του είδους τις δομές, και στους γονείς και στην κοινωνία. Από ό,τι μαθαίνω και ο Δήμος στηρίζει. Αυτά είναι θετικά πρόσημα για μια τέτοια προσπάθεια. Και βέβαια θέλω να πω ότι εμείς και από τη θέση της αντιπολίτευσης και στηρίζουμε με πολύ μεγάλη πίεση και με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και βεβαίως στην αυριανή διακυβέρνηση, που πλέον θεωρείται ότι είναι ο ΣΥΡΙΖΑ η ενδυνάμει αυριανή διακυβέρνηση της χώρας, αυτές οι μονάδες θα δουν την άσπρη μέρα, πραγματικά το εννοώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Επί ευκαιρία της επισκέψεως σας δίνω τον Άγιο του Σκαλίνου, το Άγιο Σάββα. Έτσι για ευθύνη, το οποίο είναι κατασκευασμένο από τα χεράκια των παιδιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Από θέλω να ξέρετε ότι είμαστε δίπλα. Ένα δωράκι για να θυμόσαστε ότι περάσετε από το κέντρο και είναι κατασκευασμένο από τα χέρια των παιδιών. Αναμνηστεί ποτέ. Είναι πολλά. Είμαστε και θα είμαστε κοντά στις προσπάθειες αυτές. Γιατί θεωρούμε ότι οι δομές αυτές παίζουν πάρα πολύ σημαντικό, αθόρυβο αλλά σημαντικό ρόλο. Κοιτάξτε, εσείς έχετε ζήσει από μέσα αυτές τις δομές
είσαστε και κάποτε πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Σας θυμάμαι τότε που ήμουν μέλος της Ομοσπονδίας, οπότε κάτι παραπάνω που μας καταλαβαίνετε. Αφού με θυμάσαι, πώς δεν θυμάμαι. Θυμάσαι ότι ήμουν και μαχητικός. Παραμένει ο διοικητικός ακόμα και τώρα. Και γι' αυτό και τον παίρνω μαζί μου για να μαθαίνω και όλα. Χάρηκα που ήρθατε και σας θέλουμε κι εσείς. Εγώ να είστε κοντά μας. Ο Γιώργος, ο Γιώργος Πράσινος, ο Γιώργος να το δώσει. Καθημερινός αυτός, εντάξει. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθατε.